Selam bro. Τι σαλάμ ρε, ο Κασέρ. Fuck you bro, fuck you. Άκουσε. Τι είσαι έτσι ρε μάνα. How old are you? Ναι, what? How old are you? Το σκέφτεται μπρο, δεν ξέρει. 10. No go to school, no. No. You don't go to school. Γι' αυτό είσαι έτσι. Ούτε στο σχολείο θα έκανε καμία διαφορά, αλλά και τώρα είσαι χειρότερος μαλάκα. Πες μέσα κανένα κατσικοχώρη στην Τουρκία αυτός. Μαζόξ. Μαλάκα, τι έκανε η τύπισσα? Μαλάκα, με πάτησε μόκα, αδερφέ. Μπορεί να μου φέρει μια τσουρά. Τι είσαι στο σπαλιά. Hello. What's up? Hello. Μίλα. How are you? I'm well, and you? Oh shit! I don't know. I man. want to do you to do this to me too. Yes. Said that you, Who? no, Yes? you, Me? in gray, yeah, she's well, Oh, okay. you're good, you're good 3 boy. years later. Πούλησε τον Thank you, you're beautiful too. What the fuck? The doggo. Oh, doggy style. The doggy massage. Μπαλαβα. Oh. Jesus Christ. Αυτός είναι Ρώσος, έχει πιει ήδη ένα μπουκάλι βότκα. Να τσέπω παγωράσεις. Βότκα κάργα. You drink vodka. Absolute. Που αυτός παίρνει πολύ χειρότερο από βότκα, φίλοι. Κοίτα, έχει λιώσει το χέρι. ρε. Έχουν λιώσει φλέβες. Λοιπόν, παιδιά, Να, ακούστε τη στρατηγική μου. ακούω. Είναι Με κομματικό. 535.417 online αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Πρέπει να βρούμε ό,τι κομμενάκι. Και οι 5.000 είναι από αυτούς τους 535. Δεν μπορείτε να βρούμε ούτε τις μισές. Άμα κλείσουμε το φως και... Ρε μαλάκα. Άστο το. Πάτα το μυαλό. Ξεκά. Είναι όρος. Μπρο, πού βρίσκεσαι φίλε μου, που από πού? Εδώ που ήμουν πριν. Από το χωριό παραδίπλα. Εν τω εξής γιατί φοράς γυαλιά αδερφέ, τι είσαι πιο cool από μένα? Ναι, Νομίζω ότι είσαι πιο cool. ναι. Νομίζεις είσαι πιο cool. Γεια σας παιδιά. Τι? Είστε σκληροί. Εγώ είμαι φυτό, αποφύτησα με 20 και ασχολούμαι με video games και anime. Να τετραγωνίσουμε τον κύκλο. Αυτός ο πίσω ναι είναι AI. Ακριβώς. Τι είσαι αδερφά? Εγώ. Αυτός. Εγώ γιατί είμαι AI. Έχω πληρώσει συνδρομή να πούμε και τον έχω AI εδώ, είναι σε ολόγραμμα. Είμαι ο Jarvis και με ελέγχει ο Tony Stark. Μπάνιο μπάνιο κάνεις, μπάνιο. Όχι. Κάθε χρόνο. Μπροστά. Ρε φίλε να σου πω κάτι, το μπάνιο δεν χρειάζεται. Μόνο την καθαρά Δευτέρα, γι' αυτό λέει την καθαρά Δευτέρα. Κάνει μπάνιο. Μόνο την καθαρά Δευτέρα κάνουμε μπάνιο. I know you. I know where you live, dude. What? I know where you live. Next to your neighbor. Shut the fuck up. I know you. Αν όχι είναι I χωριό. don't listen your language. You're living in Russia. Yeah. I know that. I'm a hacker. I know where you live. Πού την έβαλες? Nothing, a Greek joke. Okay. You skip ρε. Yeah, you skip. ρε. You gonna skip. No, you skip. Λοιπόν παιδιά, άμα θέλετε συνεχίστε, θέλω να πάω κατουρίσω μαλάκα. Τι? Θα σου πω τον παίζει ο βλάκας. Здорово. How are you? Hi. I'm fine. Your friend is fine too. How old are you? What are you? Maybe. Сколько тебе лет? No, yes, doesn't speak very bad. Δεν πρέπει να μάθω ρώσικα. Δεν μπορώ να ακούω αλβανικά, αδερφή, είναι αστεία. Hello. Hello. Μας κέρασε όμως. Η αλήθεια είναι ένα κερασματάκι το φάγαμε. Dude, you're in the wrong place. Hello, friend. How you doing? Hello. Hello. Идите в жопу. Milf, ναι. What? Yes, exactly. Идите. Say hello. Μπράβο. Okay, sorry, I didn't mean that. Εντάξει, ξέρω εγώ. You again. Vampire. Την είχαμε πριν. Όχι, εγώ την έτυχα. Α.
Γι' αυτό ρε φίλε, αφού είσαι εσύ εδώ. Πού να κάνει play γάμο. Are you outside? Are you outside on the open sky? Και θέλει πάνω ότι είναι έξω, δεν ξέρει. Hello. Τι Κινέζος είναι αυτός που έχεις? Κάνω το κοντόπουλο στο χωριό. Βάς, ο Παρασκευάς. What are you searching on the phone? Yes, what is this? Yes. Girl, listen to my voice. Do you speak English? No, to Russia. Πες για ένα ρώσικο ρε μάλλον. Σπασίμπα. Πινταράς. Писал пидорас. Arno, Balalatka, vodka. Πούτιν, Κακιμπέ. Βάγνερ. Πουτσίνι. Όχι, όχι, αυτός είναι άλλος. Μπερδεύτηκες. Πού είναι ο Βάγνερ, πού είναι ο Πουτσίνι. Πού έχουν πάει όλοι. Όχι, Δεν είναι. Καζακστάν. Κάτι τέτοιο. I think you're spawned in the wrong place. Okay, yes, good. Yes, alright. Έχεις κάνει συγκρού. Πού πήγαν οι άλλοι ρε, με παρατήσανε. Okay, well, I guess I have to make the episode by myself. Γιατί κάνω voice acting? Hello. Α, Ελληνίδες ήταν. Αδερφέ, να κοιτάς το κάτω. Είσαι μπροστά, δεν το είδα. Όχι, όχι. Ο ποιος? Ποιος? Αυτός εδώ. Να του Hello, σου hello. Ήταν σε κοπκάρ, γιατί θέλω τόσα κοπκάρ. Είδες πως με τσαλούζει αυτή. Πώς φαίνεται το καρδιτσιός αδερφέ, είδες πως ματσαλούσε αυτή. Αφού αυτή δεν μας ούσε, αυτή ματσαλούσε έτσι πως έκανε. Τι είναι αυτή η σημαία? Κόσοβο. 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 Nice. Τι έχεις πιει ρε αδερφέ? Yeah man, I mean you have a point but you're autistic. Wish you have a great day. Are you telling me that you look like an autistic fucking ADHD child? No, I've never had it, you know. Αν δεν γάμεις... Νικόλα μίλα. How are you? Βλήμα! Αυτό ήταν όντως αυτό που νόμιζα. Αυτός ο πορτοκαλομάνης τι παίρνει τέτοιο αυτόγλυφο? Α, τρώει σουβλάκι. Καλή όρεξη, αλήθη μου. Πορτοκαλομάνι είναι μαλάκα που το έδωσε. Καταρχάς δεν έχω μαλλιά. Οι τρίγες μου μετριούνται στα δάχτυλα. Εξαίρωση έχει, χαίρος. Μαλάκα δεν θέλει ρε μαλάκα. Ταϊλάνδη ρε φίλε. Ταϊλάνδη θα πάμε. Μεξικό. Και μας πετάει Ελλάδα ρε φίλε. Δηλαδή είναι βορειοδυτικά πόσες μοίρες από τους δερφούς που είναι το κέντρο της γης? Πόσες μοίρες βορειοδυτικά από το κέντρο της γης οι οποίοι είναι δελφοί? Τι θέλει, μπερδεύτηκε. Τι δεν κατάλαβες? Αναπόθηκε. Ήταν απλή ερώτηση. Συντεταγμένες. Πόσες ακριβώς συντεταγμένες? Τι είναι συντεταγμένη? Μπορεί να έρθει, δεν ξέρω. Μαλάκα ακόμα δεν μπορώ, αλήθεια, μαλάκα δεν μπορώ, σε βλέπω ρε πούστη. Άσε με τα χώρα μαλάκα. Φιλίζει για πολλά πουνίδια. Τι έχω? Δεν μπορώ φίλε, το βλέπω στην κάμερα όλα να πίσω να τρώει και να το χλαπακιάζει όλο. Πώς... Πού καταλήγει αυτή η κουβέντα ρε μαλάκα, δεν έχω καταλάβει. Κορίτσια, πώς σας φαίνεται εδώ πέρα ο φίλος μου? Ωραία, χαίρομαι, γιατί δεν το ξέρω, ειλικρινά πρώτη φορά είδε σπίτι μου άνθρωπος, πρώτη φορά το βλέπω στη ζωή μου. Ωραία, κόμφαμε, πήγαν κολοφεράτζι μπύρος. Τι είναι παιδιά, πάτε για πλάτσικο, γεριμπάζι σήμερα. Τι, πώς είπα την κυρία? Α, όχι, επιτέλους μπήκε. Συγγνώμη, λάθος. Θα θέλαμε να σας μιλήσουμε. Για τον Χριστό. Όχι, για τον Χριστό του. Και τον Χριστό του. Με το σπίτι, γιατί κι εμείς με το σπίτι Να καπνίζουμε. ποτίσουν τι. Ξέρεις τι γίνεται εδώ πέρα με το σπίτι? Εδώ δεν έχουμε οξυγόνο, καπνό εισπνέουμε. Η μιλφάρα στη γειτονιά μου μόνη ψάχνει. Και εγώ και σταματάω αυτά και έχω γεμίσει ιούς φίλε. Ο υπολογιστής έχει καεί τώρα. Με λέει μιλφάρα στην περιοχή μου, λέει α, εδώ δίπλα είναι μία. Λέω α, ωραία. Την πέτυχα στο με. My time, you know. You play. You play. Nah, yes. Yeah. Muay Thai. Nee. Yes. Okay.
มวยไทย7 สีด้วย Φίλε, μη βγεις ούτε έξω από το σπίτι σου έτσι, ούτε στο μπαλκόνι μη βγεις έτσι. Eren Yeager. Yeren Yeager. How are you? Speak Italian. Do you watch Attack on Titan? Of course. Αυτός έχει ρίζες ελληνικές φαίνεται. Φίλε, είδες μπανίζω. You have a good hair. You too. Thanks man. You have... Kalispera. Καλησπέρα. You speak Greek. He tries. Some ancestor of yours are Greek because I see you have a Greek genetics a little bit. I speak Italian too. Because I'm from La Italy. Banca. Greek genetic too. Oh yes. Oh, obviously, yeah. Because Italy and Greek is kinda... We are brother. Yeah, yes. Yes. I was in Athens at May. Una faccio una razza adesso. Like 1 year ago. Athens, in my opinion, is the worst to go Really? in Greek. Yes, Yeah. I mean, One of the worst cities you can visit in Greece. yes. Where I can go? A countryside, more than a village or small town is more beautiful. Look, Thessaloniki, like it's a big city too, but it's more beautiful than Athens. Athens only have Πώς θα μπορείς να σταματήσεις αγώνες? Θες να κλείσεις το φως να τους κάνω όλους smoke τώρα? Για τον Γκάν, να το φέρω αυτό στον Γκανιούρα τον φίλο μου. Η μία δεν είναι μισή. Ω μαλάκα. Αυτός όχι απλά μας έκανε μόγκ, μας γάμισε. We have no light here. Μας το κόψανε. They has got... Φέγγει εμένα λες και ήρθαν εξωγήινοι ρε. What you say, nigga? Greece, hello, kalimera. Καλημέρα, καλησπέρα. You speak Greek? I speak Bangladesh. Okay, no one asked about I Bangladesh. speak μάλλον Who κουμπουκουμά. cares about Bangladesh? Oh shit, an alien! This is a fucking alien, dude! Μαλάκα πως φινεί έτσι ρε μπρο. You said this? This is insane! This is an alien, man! Do you see this guy? Don't hit me in the face. Don't hit her in the face. No! Με χειροδικείτε. Μη χειροδικείτε! Με χειροδικείτε. Stop right now! Με χειροδικείτε ρε. Oh shit! Oh shit, they're fighting! Oh my god, what do you do? Stop it! No! You're gonna... The police are here! Beating me up. Oh no! They did it again! Oh no! Why are they fighting, man? How do you say Greek? How are you? Πώς είσαι? What do you say? Πώς είσαι έτσι? How do you say I'm trans? Έχω κάνει εγγύριση. My trans friend wants your number. No, no, no. I'm straight, please, no, no. Ναι. Πέος. And yes, no, wait, no. No. Όχι. Όχι, μην το πεις. Ναι, όχι. Ναι, όχι. Ναι, όχι. Yes. Okay, good. Oh shit. Hello guys! I don't know who is. Oh, okay. Come back here! Πριν κλείσουμε, μπορούμε λίγο να συγκεντρωθούμε στο ότι ο Μέμος και ο Πάτησε Μπαντής πιστόλι. μας πάτησαν πιστόλι. Πιστόλι, φίλε. Τέτοιο. Μέμο Καριόλη, σε ψάχνουμε ρε. Ήταν δικιά του ιδέα να κάνουμε βίντεο σήμερα και πάτησε πιστόλι, φίλε. Ότι Πιστόλι. Δεν το πούμε. εσύ μήπως που έλεγες για το τελευταίο τέτοιο. Αυτό είπα, μάλλον θα είναι το τελευταίο. Όχι αυτό, άλλο ένα, δεν ξέρω, θα δούμε. Δεν ξέρω. Anyway, τι πιστεύετε για το Ισραήλ? Τι πιστεύετε ότι πρέπει να κάνουμε για τις τιμές των πετρελαίων και της βενζίνης? Να το γυρίσουμε όλοι στο ποδήλατο? Τέλος Είναι πάντων. το βάζει στον κολαράκο σου όλο μέσα. Μόλις είπα μην το κουμπάς, ας το πλάγια απλά.